Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Εδώ θα βρείτε καθημερινά Survivor spoilers, αναλύσεις και όλες τις εξελίξεις πριν παιχτούν στη τηλεόραση. Ο τρίτος αγώνας ασυλίας στο Survivor 2026 είναι από τους πιο κρίσιμους της εβδομάδας. Ο στίβος μάχης είναι μεγάλος, απαιτητικός και δοκιμάζει τα όρια των παικτών. Ο τελικός στόχος φαίνεται ιδιαίτερα δύσκολος, κάτι που σημαίνει ότι όλα θα κριθούν στη ψυχραιμία και την αντοχή. Το stakes είναι υψηλό. Η ομάδα που θα χάσει θα βγάλει 2 υποψήφιους, κάτι που μπορεί να φέρει μεγάλες ανατροπές. Το τρέιλερ δεν αποκαλύπτει πολλά, κρατώντας το αποτέλεσμα κρυφό. Ωστόσο, οι πληροφορίες από το διαδίκτυο και τα social media δίνουν σαφή κατεύθυνση. Οι επαρχιώτες φαίνεται πως παίρνουν τη δεύτερη συνεχόμενη νίκη και κερδίζουν την τρίτη ασυλία. Μια εξέλιξη που αλλάζει τα δεδομένα και φέρνει πίεση στους Αθηναίους. Κάντε like, subscribe και γράψτε στα σχόλια. Περιμένατε αυτό το αποτέλεσμα?